Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί, μας αξιώνει και φέτος η Εκκλησία μας να ξαναδιανύσουμε αυτές τις τόσο πολύ όμορφες και ευλογημένες ημέρες. Ημέρες όμορφες και ευλογημένες. Και πώς να μην είναι, αφού ο πρωταγωνιστής αυτών των ημερών, το πρόσωπο που δεσπόζει όλες αυτές τις ημέρες, δεν είναι άλλο από την Παναγία μας. Και θέλει η Εκκλησία, το επιδιώκει, να γίνει η Παναγία κεντρικό πρόσωπο για να μας δώσει ακόμα μία ευκαιρία να έρθουμε πιο κοντά της, να την πλησιάσουμε, να την γνωρίσουμε, προσεγγίζοντάς την να αισθανθούμε το χάδι της, την ευλογημένη παρουσία της. Και μας προτείνει η Εκκλησία μας και το πώς να προσεγγίσουμε τη ζωή και το πρόσωπο της Παναγίας μας. Πώς, με ποιον τρόπο. Η Εκκλησία μας καλεί να προσεγγίσουμε την Παναγία μας ως πρόσωπο μοναδικό. Αναφέρει ένας σύγχρονος θεολόγος, σε όλη την ανθρώπινη ιστορία μόνο μία φορά σαρκώθηκε ο Θεός και έτσι σε όλη την ανθρώπινη ιστορία μια μόνο γυναίκα επελέγει να γίνει μητέρα του Θεού. Στο πρόσωπό της βλέπουμε κάλος και αγιότητα που δεν θα μπορέσουμε να βρούμε σε κανέναν άλλον κτιστό άνθρωπο. Την μοναδικότητα του προσώπου της Παναγίας μας τονίζουν και πολλοί ύμνοι της Εκκλησίας μας, που την αποκαλούν η μόνη Θεοτόκος. Μόνη και μόνον εισάγουσαν Χριστόν τη οικουμένη, η μόνη πύλη του μονογενούς Υιού του Θεού. Στην ακολουθία της παράκλησης ψάλαμε απόψε προηγουμένως, νοσούντα το σώμα και την ψυχήν, επισκοπής θείας και προνοίας της παρασού, αξίωσον μόνη Θεομήτωρ, ως αγαθή αγαθού τελοχεύτρια. Και κάπου αλλού είπαμε ότι η Παναγία είναι η μόνη προστασία των πιστών. Γιατί όμως πρέπει να προσεγγίσουμε την Παναγία μας ως πρόσωπο μοναδικό? Γιατί, αδελφοί μου, όταν έχουμε κάτι μοναδικό, το εκτιμάμε, το προσέχουμε, το αγαπάμε πολύ περισσότερο, το σεβόμαστε, φοβόμαστε να μην το χάσουμε, το αξιολογούμε με άλλον τρόπο. Έτσι και η Παναγία, έτσι και την Παναγία πρέπει να την προσεγγίζουμε ως κάτι μοναδικό, γιατί μόνο τότε θα καταλάβουμε την αξία της, το υπερουράνιο μεγαλείο της, την αιώνια δόξα της, την παρησία της απέναντι στον Υιό της, τις ευεργεσίες της στη ζωή μας, τις πρεσβείες της των Χριστών για όλου μας, την αγάπη της στα ανάξια και αμαρτωλά πρόσωπά μας. Γιατί η Παναγία μας, αδελφοί μου, δεν κάνει διακρίσεις στην αγάπη της. Αγαπά ακόμα και αυτούς που δεν το αξίζουν και επιδιώκει να τους οδηγήσει όλους στη σωτήρια αγκαλιά του Χριστού μας. Αυτό ακριβώς δηλώνει και η παρακάτω χαριτωμένη διήγηση που έρχεται για να μας αποδείξει για άλλη μια φορά το μέγεθος της αγάπης του Θεού, που κανέναν δεν αποστρέφεται, αλλά θέλει πάντα σωθήνε και εις επίγνωσιν αληθείας ελθήν. Κάποτε λοιπόν, λέει μια ιστορία, ζούσαν σε ένα μοναστήρι δύο μοναχοί, οι οποίοι είχαν κυριευθεί από το πάθος της μέθης και ήταν καθημερινά μεθυσμένοι. Ο γέροντας και οι υπόλοιποι αδελφοί προσπαθούσαν να τους νοθετήσουν και να τους συμβουλέψουν με αγάπη. Εκείνοι όμως τίποτα. Δεν θεραπεύονταν και παρέμεναν κυριευμένοι στο πάθος τους. Επειδή όμως αποτελούσαν σκάνδαλο με την αμετανοησία τους και με τη συνεχιζόμενη απαράδεκτη συμπεριφορά τους λόγω της μέθης τους, γι' αυτό και ο ηγούμενος
μαζί με την αδελφότητα αποφάσισαν να τους εκδιώξουν από τη μονή προς γνώση και συμμόρφωση. Ένα χειμωνιάτικο όμως βράδυ, που ο καιρός είχε αγριέψει πολύ και το χιόνι είχε σκεπάσει τα πάντα και συνέχιζε να πέφτει πυκνό, ο ηγούμενος βλέπει στον ύπνο του την Παναγία να τον σκουντά και να του λέει «Σήκω γρήγορα, γιατί τα γουρουνάκια μου κινδυνεύουν». Ο ηγούμενος νόμιζε ότι το όνειρο ήταν εκ του πονηρού και δεν υπάκουσε. Οπότε η Θεοτόκος επανήλθε για δεύτερη φορά και του επανέλαβε τα ίδια λόγια. «Σήκω γρήγορα, γιατί τα γουρουνάκια μου κινδυνεύουν». Και όταν ο ηγούμενος και πάλι δεν υπάκουσε, ήλθε πιο αυστηρή αυτή τη φορά η Παναγία και σε τόνο που δεν σήκωνε πλέον ανυπακοή, του λέει «Τρέξε τώρα, γιατί σου είπα ότι τα γουρουνάκια μου κινδυνεύουν». Οπότε αυτή τη φορά σηκώθηκε και μαζί με άλλους πατέρες βγήκε έξω από την μάνδρα της μονής, ψάχνοντας, και εκείνοι δεν ήξεραν τι ψάχνουν, ψάχνοντας τα γουρουνάκια της Παναγίας. Σε μια στιγμή ακούνε στα δεξιά τους και από το βάθος ενός γκρεμού βογγητά φωνές. Άρχισαν να κατεβαίνουν την απόκρημνη πλαγιά και φτάνουν κοντά σε δύο μοναχούς που ήταν χτυπημένοι από το πέσιμο και κυριολεκτικά θαμμένοι μέσα στο χιόνι. Τους σηκώνουν και ό του θαύματος αναγνωρίζουν στα πρόσωπά τους τους δύο μοναχούς που μεθούσαν και ήθελαν ως εκ τούτου να εκδιώξουν από το μοναστήρι. Με πολύ κόπο τους σήκωσαν και τους πήγαν στο μοναστήρι, αλλά όμως δεν τους έδιωξαν όπως είχαν αποφασίσει, διότι πώς ήταν δυνατόν αυτούς που η Παναγία τους έσωσε τόσο θαυματουργικά και νοιάστηκε η ίδια για να σωθούν τα γουρουνάκια της, αυτοί να τους διώξουν. Γι' αυτό αποφάσισαν, αφού έτσι το θέλει η Παναγία, να τους κρατήσουν στο μοναστήρι. Αλλά ό του θαύματος, η θαυματουργική επέμβαση της Θεοτόκου σοφρόνησε τους δύο μοναχούς και από τότε που σώθηκαν με την θαυματουργική της επέμβαση δεν ξαναέπεσαν στο πάθος της μέθης, αλλά έζησαν πλέον εν μετανία. Αν, αδελφοί μου, προσεγγίσουμε την Παναγία μας ως πρόσωπο μοναδικό, θα καταφέρουμε να την αγαπήσουμε πολύ περισσότερο. Θα γίνει η μοναδική της ζωής μας και τότε θα αρχίσουμε να απολαμβάνουμε τις ευεργεσίες της και τις ευλογίες της. Ρώτησαν κάποτε έναν γέροντα στο Άγιο Όρος, «Γέροντα, ύστερα από τόσες δεκαετίες άσκησης, ποιο είναι το συμπέρασμα της ζωής σας? Ποιο το απόσταγμα από ό,τι βιώσατε ως Ορθόδοξος μοναχός όλα αυτά τα χρόνια?» Και τι απάντησε ο γέροντας? «Να αγαπήσουμε την Παναγία, γιατί μέσα στη γλυκιά αγάπη της Θεοτόκου βρίσκονται όλα τα αγαθά και οι ευλογίες και αυτής της ζωής και της αιωνίου». Σε λίγες μόνο ημέρες, αδελφοί μου, θα εορτάσουμε την κοίμηση της Θεοτόκου. Η Παναγία μας επιτελεί κάτι μοναδικό. Μόνον η Παναγία μεταξύ όλων των μελών της Εκκλησίας έχει ήδη περάσει πέραν του θανάτου και της κρίσεως. Αυτή μόνη από όλη την Εκκλησία κατοικεί ήδη στην δόξα του μέλλοντος αιώνος με ακέραιο το πρόσωπό της, δηλαδή με το σώμα και την ψυχή. Μόνον στη δική της περίπτωση έγινε σε πρώτερο χρόνο η εσχατολογική Ανάσταση του σώματός της. Μεταξύ πρώτης και δευτέρας παρουσίας του Χριστού σε κανέναν άλλον δεν παραχωρήθηκε ο σωματικός δοξασμός. Και τώρα αυτό το μοναδικό που έζησε η Παναγία κατά την κοίμησή της δεν το κρατάει για τον εαυτό της,
αλλά θέλει να το μοιραστεί μαζί μας. Η Ανάσταση του σώματος, η οποία στην περίπτωση της Παναγίας έγινε νωρίτερα, είναι κάτι που αναμένει και όλους εμάς, με το έλεος του Θεού, κατά τη Δευτέρα Παρουσία. Στη δόξα αυτή, στην οποία η Θεοτόκος κατοικεί από τώρα, με το σώμα και την ψυχή της, ελπίζουμε και εμείς να μετάσχουμε με το σώμα και την ψυχή μας. Εκείνη πρώτη δείχνει τον δρόμο που όλοι μας έχουμε κληθεί να ακολουθήσουμε. Αδελφοί μου, για τον ίδιο τον Χριστό μας, η Παναγία μας υπήρξε πρόσωπο μοναδικό. Για όλους τους Αγίους της Εκκλησίας μας, η Παναγία μας υπήρξε πρόσωπο μοναδικό. Σεβασμιότατε να εύχεστε, ώστε η Παναγία μας να είναι και να παραμένει πρόσωπο μοναδικό και για τον καθένα μας, και έτσι να νιώθουμε την γλυκιά της αγάπη, μέσα στην οποία βρίσκονται όλα τα αγαθά και οι ευλογίες και αυτής της ζωής και της αιωνίου. Αμήν.